Κοντά μας έχουμε τον προπονητή του Πανεγελείου, τον Άκη Τζουμερκιώτη. Coach, ένα σχόλιο για τον αγώνα. Εξ αρχής, πριν ξεκινήσει το παιχνίδι, γνωρίζαμε ότι το παιχνίδι θα ήταν εύκολο και ο λόγος είναι ότι γνωρίζαμε ότι θα παίξουμε σε ένα γήπεδο που πραγματικά αν είναι 2024 είναι τραγικό. Είμαστε μια ομάδα που η φιλοσοφία μας είναι να παίζουμε με συνδυαστικό ποδόσφαιρο και την μπάλα κάτω, πράγμα που ξέραμε ότι δεν μπορέσουμε να το κάνουμε σε αυτό το γήπεδο. Άρα αλλάξαμε πολύ την τακτική μας. Το παιχνίδι πήγε πολύ στη δύναμη και όχι στο να παίξουμε ποδόσφαιρο. Σίγουρα ήρθαμε για την νίκη. Δεν είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από το βαθμό που παίρνουμε. Όμως νομίζω ότι σε όλη αυτή την εικόνα έχει συντελέσει για μια διαιτησία η οποία θεωρώ ότι δεν είναι πάρα πολύ καλή. Και ιδιαίτερα υπάρχουν δύο περιπτώσεις offside οι οποίες είναι περιπτώσεις όπου έχουν υποθέσει μετά για γκολ. Και ένα πέναλτι λίγο πριν το τέλος του παιχνιδιού που ακόμα και ο παράγοντας του Ευπαλίου παραδέχτηκε ότι ήταν. Δεν είναι δικαιολογία, είναι μια πραγματικότητα. Εντάξει, να αντιμετωπίζουν όλες οι ομάδες σε όλα τα παιχνίδια. Άρα δεν θέλω να σταθώ σε αυτό, απλά το αναφέρω γιατί είναι κάτι το οποίο φαινόταν ότι υπήρξε παράβαση. Παρ' όλα αυτά συνεχίζουμε. Ερχόμαστε από ένα καλό σερί 5 παιχνιδιών νικηφόρο. Έχουμε ακόμα ένα τελευταίο παιχνίδι μέσα σε Σύρο. Το ερχόμενο Σάββατο δεν έχουμε τον χρόνο να προετοιμαστούμε γιατί μέσα σε 6 μέρες έχουμε παίξει ήδη 2 παιχνίδια και πάμε για το τρίτο και τελευταίο της χρονιάς. Άρα νομίζω ότι θα συνταχτούμε. Έχουμε μια μέρα αύριο που θα έχουμε μια αποκατάσταση και ξεκούραση και άλλη μια προπόνηση ώστε να πάμε σε Σύρο, να κάνουμε εκεί το παιχνίδι μας και από εκεί πέρα να διεκδικήσουμε ό,τι μπορούμε για να κλείσουμε πολύ όμορφα τη χρονιά. Coach, VAR δεν έχουμε για να επιβεβαιώσουν όλα αυτά που είπατε. Σίγουρα ήταν μια παράβαση πέναλτι. Σίγουρα γίνανε πάρα πολλά λάθη. Εγώ δεν θα πω ότι έγιναν εσκεμμένα. Θεωρώ όμως ότι έγιναν λάθη εις βάρος του Πανεγελείου. Από εκεί και πέρα η ομάδα είναι σε θέση να αντιμετωπίσει τις κακές διαιτησίες παίρνοντας κάποιους παίκτες. Δηλαδή όταν βλέπεις ότι η διαιτησία σε πηγαίνει κόντρα, πρέπει κάτι να κάνεις. Πρέπει να πάρεις κάτι επιπλέον. Καλοπρόαιρετα το λέω, έτσι. Σε αντίθεση θα δέχεσαι κάθε φορά τη διαιτησία. Γιατί αν βγάζεις 2-3 γκολ σε κάθε παιχνίδι, δεν νομίζω ότι κάθε διαιτής θα έρχεται να κάνει αυτό που έκανε σήμερα. Ναι. Και το λέω πάντα καλοπροαίρετα, δίχως να θέλω να δημιουργήσω πρόβλημα για κανέναν. Ούτως ή άλλως δεν έχει να κάνει αν μια διαιτησία ήταν κακή σε ένα παιχνίδι, δεν έχει να κάνει με αυτό που μου είπατε με τις μεταγραφές. Οι μεταγραφές τους άλλους πρέπει να γίνουν, είτε υπάρχει μια καλή διαιτησία, είτε υπάρχει μια δίκαια διαιτησία, είτε υπάρχει μια κακή διαιτησία. Οι μεταγραφές τους άλλους ήταν στο ημερολόγιο μας, ήταν στα σχέδιά μας, ξέρουμε ότι η ομάδα πρέπει να ενισχυθεί. Παρ' όλα αυτά όμως η ενίσχυση εννοείται θα γίνει, αλλά δεν μπορούμε να μην δώσουμε πολλά συγχαρητήρια και στους ποδοσφαιριστές οι οποίοι είμαστε μικρής αριθμό ποδοσφαιριστών και παρ' όλα αυτά τα τελευταία 5 παιχνίδια έχουν δείξει μια πάρα πολύ καλή εικόνα. Αφήνω στην άκρη την ερώτηση της διαιτησίας για τις μεταγραφές, νομίζω ότι σας απάντησα, αλλά θεωρώ ότι η ομάδα, οι ποδοσφαιριστές μέχρι τώρα έχουν δώσει ό,τι έχουν στο 100% δυνατοτήτων τους και άρα σίγουρα και με τις μεταγραφές που ήταν στο στόχο μας για να γίνουν θα είμαστε ακόμα πιο ενισχυμένοι και δεν θα έχει να κάνει αυτό με τη διαιτησία αλλά με την ομάδα και τη λειτουργία όλης της ομάδας. Να κάνω μια τοποθέτηση. Θεωρώ ότι έχετε ένα πάρα πολύ καλό γυμναστή, τον κύριο Βελή. Αυτό όμως δεν φτάνει για να δώσουν οι παίχτες το 100%. Πράγμα που σήμερα δεν το έδειξαν κατά την προσωπική μου άποψη, όσο μπορώ να γνωρίζω για τον Πανεγιάλιο. Ναι, μεν καλή φυσική κατάσταση, ναι, μεν καλός ο γυμναστής, αλλά και τα παιδιά πρέπει να δίνουν περισσότερο. Υπάρχει μια δικαιολογία το γήπεδο. Όχι μόνο αυτή η δικαιολογία. Καταρχήν δεν είναι μόνο γυμναστής, υπάρχει ένα τεχνικό επιτελείο που είναι άψογο, δεν δουλεύει σε επαγγελματικά πρότυπα, αλλά δεν έχει να κάνει. Όταν παίζεις μετά από 2 μέρες ερχόμενα παιχνίδια και ο αριθμός των ποδοσφαιριστών που έχει στην ομάδα είναι στους 17, το αντιλαμβάνεστε, όταν είναι πάρα πολύ εύκολα τα συνεχόμενα παιχνίδια στο να μπορούν οι ποδοσφαιριστές να δίνουν πάντα την ίδια εικόνα και να παίζουμε την ίδια εικόνα. Άρα λοιπόν καλές μεταγραφές και καλή χρονιά να έχουμε και καλές γιορτές. Να είστε καλά, ευχαριστώ.